Και ο λόγος του Θεού, ξέρετε, όλα τα μηνύματα που τα δίνει, τα δίνει σε σχέση με το Σταυρό και με την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Και δίνει σε εμάς τώρα το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινήθηκε ο Χριστός, τι έκανε ο Χριστός μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Και λέει, το πρώτο πράγμα που έκανε, κατήργησε την αμαρτία. Ναι, την αμαρτία την κατήργησε. Ο άνθρωπος πεθαίνει μέσα στις αμαρτίες του, όχι γιατί δεν υπάρχει εξαφάνιση της αμαρτίας, αλλά γιατί είναι αμετανόητος και δεν πιστεύει στον Χριστό. Τι είπε ο Χριστός? Εάν δεν μετανοήσετε θα πεθάνετε μέσα στις αμαρτίες σας. Και λέει στην επιστολή προς Εβραίους 9 κεφάλαιο 26 εδάφιο, τώρα εις το τέλος των αιώνων εφανερώθη δια να καταργήσει την αμαρτία δια της θυσίας αυτού. Όποιος από μας νιώθει ότι είναι αμαρτωλός, ένα πράγμα να ξέρει, ο Χριστός την κατήργησε. Δεν έχει δύναμη, δεν έχει εξουσία, δεν έχει κυριαρχία, δεν έχει καμία εξουσία απάνω μας η αμαρτία. Την κατήργησε ο Χριστός, την αφέτησε, λέει, την αμαρτία με τη θυσία του απάνω στο Σταυρό. Και στο 28 εδάφιο του ιδίου κεφαλαίου λέει το εξής, ούτω και ο Χριστός άπαξ προσφερθείς δια να σηκώσει τας αμαρτίας πολλών, θέλει φανεί εκ δευτέρου χωρίς αμαρτίας. Γιατί προσφέρθηκε ο Χριστός? Για να σηκώσει τις αμαρτίες μας. Και όταν κάνει την ανάλυση αυτή του έργου του Χριστού, ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή προς Κορινθίους λέει το εξής, ο Χριστός πέθανε επειδή είμαστε αμαρτωλοί και ο Χριστός αναστήθηκε επειδή δικαιωθήκαμε. Για να βεβαιώσει σε μας ότι πλέον η αμαρτία μας έχει καταργηθεί. Και το ερώτημα που τίθεται είναι το εξής, νιώθεις ότι η αμαρτία έχει καταργηθεί μέσα από τη ζωή σου, ή σε έχει εγκλωβίσει και σε κρατάει αυτή και σε σφίγγει και σε πνίγει και δεν μπορείς να ανορθωθείς, δεν μπορείς μέσα σου να νιώσεις τη ζωή του Χριστού να κυλάει μέσα σε ολόκληρο το είναι σου. Εάν όχι, ένα πράγμα πρόσεξε, ότι ο Χριστός με τη θυσία του την κατήργησε και με την Ανάστασή του απέδειξε ότι πραγματικά καταργήθηκε η αμαρτία σου. Δεν έχεις παρά να μετανιώσεις, να την ομολογήσεις, να την καταδικάσεις και να το πιστέψεις αυτό το μήνυμα. Αυτό είναι. Προχωρώντας λέει το εξής, το δεύτερο πράγμα που κατήργησε, μάλιστα καταργήθηκε ο θάνατος. Μη φοβάσαι το θάνατο, δεν υπάρχει θάνατος. Υπάρχει απλώς μεταφορά μέσα στην αιώνια δόξα, μέσα στα χρυσά παλάτια. Γι' αυτό και λέει στην επιστολή προς Εβραίους πάλι στο 2 κεφάλαιο στο 14 εδάφιο και εξηγεί για ποιο σκοπό ο Χριστός ενανθρώπισε και λέει, δια να καταργήσει με το θάνατό του εκείνον που έχει το κράτος του θανάτου, του τέστη το διάβολο. Καταργήθηκε ο θάνατος. Μη σε φοβίζει. Δεν φοβάται ο χριστιανός. Αν φοβάσαι, πρόσεξε, μήπως ο αναστημένος Χριστός δεν υπάρχει μέσα στην καρδιά σου. Είναι βέβαια εχθρός ο θάνατος, αλλά είναι ένας εχθρός που τον αντιμετωπίζεις με τη δύναμη του αναστημένου Χριστού. Και προχωρεί στην επιστολή του Τιμοθέου τη δεύτερη, το πρώτο κεφάλαιο και το 10 εδάφιο. Ο Ιησούς Χριστός κατήργησε το θάνατο και έφερε σε φως τη ζωή και την αυθαρσία δια του Ευαγγελίου. Γι' αυτό γράφει ο Απόστολος Παύλος στους Θεσσαλονικείς και λέει, να μην λυπόσαστε και εσείς όπως λυπούνται οι άλλοι άνθρωποι.
διότι αν ο Χριστός αναστήθηκε, θα φέρει και αυτούς που έχουν κοιμηθεί μαζί του. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτή είναι η χαρά την οποία προσφέρει ο Χριστός. Δεν είναι μια χαρά συναισθηματική, μια χαρά η οποία απορρέει από τις διάφορες επιτυχίες μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Είναι μια χαρά η οποία βασίζεται στα αιώνια σχέδια και στις αιώνιες ενέργειες του Ιησού Χριστού. Βασίζεται στη λύση των προβλημάτων που έχουν αιώνιο αντίκτυπο μέσα στη ζωή μας. Δεν είναι για τούτα τα πράγματα ετούτης της ζωής που πολλοί χριστιανοί απολαμβάνουν και ευχαριστιόνται και είναι χαρούμενοι, γιατί έχουν τούτο και το άλλο και το άλλο και σταματάνε εκεί πέρα. Κατήργησε το θάνατο και έφερε φως στη ζωή και την αυθαρσία. Και προχωρεί το τρίτο, λέει, κατέστρεψε τα έργα του διαβολού. Στο στόμα μας πολλές φορές το όνομα αυτό ακούγεται, και όχι μονάχα ακούγεται, αλλά κάνουμε και μια πονηριά που έκαναν ο Αδάμ και η Εύα όταν είπε στην Εύα, τι έκανες, λέει, να λέει, το φίδι, λέει, με εξυπάτησε. Το ίδιο λοιπόν και εμείς κάνουμε τις αβολές μας, κάνουμε τις αμαρτίες μας, κάνουμε τις επιθυμίες μας, κάνουμε όλα και τα ρίχνουμε στο διάβολο. Ο διάβολος, λέει, φταίει. Λέει στην επιστολή του Ιωάννου την 1η, το 3, το 8 εδάφιο. Δια τούτο φανερώθηκε ο Υιός του Θεού για να καταστρέψει τα έργα του διαβόλου. Ο θάνατος δεν μπορούσε να τον κρατάει. Γιατί ο Χριστός τον ενίκησε. Και το θάνατο, τι νομίζετε ότι είναι ο θάνατος? Ο θάνατος είναι ένα όργανο του διαβόλου που κάνει αυτή τη δουλειά. Θα λέγαμε ο δήμιος, όπως παλιά είχαν τους δημίους και έκοβαν κεφάλια και διατάζονταν αυτό. Αυτό είναι ο θάνατος. Κατήργησε, λέει, τα έργα του διαβόλου όλα, λέει, τα κατήργησε. Κατά συνέπεια δεν είναι αυτός ο δυνατός. Μια φορά στον Καναδά που ήμουνα, πήγαμε σε ένα ζωολογικό κήπο. Και εκεί λοιπόν στο ζωολογικό κήπο είχε ένα μικρό νησάκι με κάτι δέντρα και γύρω γύρω είχε νερό. Και εκεί στο νησάκι ήταν δύο γορίλες. Άγριοι εκεί πέρα, κοίταζαν τον κόσμο από εδώ, από εκεί. Κανένας όμως δεν φοβότανε. Γιατί ο γορίλας φοβάται το νερό, δεν τολμάει να μπει στο νερό. Κατά συνέπεια, όσο κι αν αγρίευε, όσο κι αν λαχταρούσε κανένα μικρό παιδί να το φάει που το έβλεπε έτσι τρυφερό και τα λοιπά, δεν τολμούσε. Γιατί ήταν το νερό. Αν όμως κάποιο παλιόπαιδο πήγαινε μέσα από τα νερά και πήγαινε εκεί στο γορίλα, θα τον ξέσκιζε. Έτσι είναι. Ο Χριστός κατέστρεψε τα έργα του διαβόλου. Αν τώρα αυτός δουλεύει στη ζωή μας, είναι γιατί πάμε εμείς κοντά σε αυτόν. Γιατί δεχόμεθα εμείς τα μηνύματα και τα συνθήματα τα δικά του. Αλλά ένα πράγμα να ξέρουμε. Ο Χριστός τα κατέστρεψε όλα τα έργα του διαβόλου. Μη φοβάσαι. Ένα μονάχα να φοβάσαι, να φοβάσαι την καρδιά σου. Μήπως αυτή η καρδιά σου κάνει νερά. Άμα η καρδιά σου είναι κολλημένη στο Χριστό, μη φοβάσαι. Δεν έχει καμιά εξουσία αυτός απάνω σου. Τη μόνη εξουσία που έχει είναι να πεθάνει το σώμα. Και αυτή την έχει μέχρι τη στιγμή που θα έρθει ο Χριστός. Όταν θα έρθει ο Χριστός και αυτή η εξουσία του εξαφανίζεται αφού καταργείται ο θάνατος. Και προχωρώντας λέει το εξής. Για να μας καθαρίσει από τις αμαρτίες μας. Κατήργησε την αμαρτία και όχι μονάχα την κατήργησε απάνω στο σταυρό, αλλά την καθάρισε και μέσα στην καρδιά μας. Γι' αυτό λέει εκείνο το γνωστό εδάφιο ότι ο Θεός μας αγάπησε και απέστειλε τον Υιόν αυτού ηλασμόν περί των αμαρτιών ημών. Α Ιωάννη 4:10.
και εκείνο που λέει στην πρώτη πάλι επιστολή 1-7, το αίμα του Ιησού Χριστού του Υιού του Θεού μας καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Γι' αυτό εγώ, ο γιωμάτο αμαρτία, εγώ ο άθλιος και ελεηνός, τολμάω να σταθώ μπροστά στο Θεό. Γιατί το αίμα του Ιησού Χριστού με έχει καθαρίσει. Το αίμα του Ιησού Χριστού έχει σβήσει. Ο Χριστός έγινε ηλασμός για τις αμαρτίες μας και μας κάνει άγιους, άμωμους, ανέγκλητους. Πού? Στη βάση του Σταυρού, στη βάση της Ανάστασης. Το άλλο σημείο είναι το εξής: η συσταύρωση του παλαιού μας ανθρώπου. Εδώ είναι όλο το μυστικό, ξέρετε, το μυστικό της πνευματικής μας ζωής, της ζωής της νίκης και του θριάμβου, είναι ακριβώς αυτό το σημείο. Τι έκανε ο Χριστός? Δεν πήρε μονάχα τις αμαρτίες μας απάνω στο Σταυρό, αλλά τι έκανε? Και τον παλαιό μας άνθρωπο τον κάρφωσε. Κράτα τον εκεί καρφωμένο, διαπίστεως μέσα στην καρδιά σου, και θα ειδείς αν η ζωή σου θα είναι μια ζωή που θα σέρνεσαι και δεν θα είναι μια ζωή που θα ανεβαίνεις από δόξα σε δόξα, από νίκη σε νίκη, από θρίαμβο σε θρίαμβο. Ο παλαιός ημών άνθρωπος συνεσταυρώθη. Άλλωστε, αυτό είναι και το μυστικό του Απόστολου Παύλου. Στην επιστολή προς Γαλάτας, ο Απόστολος Παύλος αναφέρεται στο μυστικό της πετυχημένης του πνευματικής ζωής και λέει ο ίδιος: «Έχω σταυρωθεί μαζί με τον Χριστό, δεν ζω πλέον εγώ, αλλά ζει μέσα μου ο Χριστός. Την ζωήν δε την οποίαν τώρα ζω εις το σώμα, την ζω με πίστην εις τον Υιόν του Θεού, ο οποίος με αγάπησε και παρέδωκε τον εαυτό μου προς χάριν μου». Και είναι το μυστικό. Ξέρετε, εάν ο παλιός μου άνθρωπος δεν συσταυρωθεί απάνω στο Σταυρό μαζί με τον Χριστό, η συγχώρηση της αμαρτίας μου δεν μπορεί να έχει ουσιαστικό αντίκτυπο και ουσιαστικό αποτέλεσμα. Και δεν μπορεί για τον εξής λόγο: ο παλιός άνθρωπος δεν διορθώνεται, ο παλιός άνθρωπος μόνο σταυρώνεται. Αν προσπαθείς τον παλιό σου άνθρωπο να τον διορθώσεις, είσαι χαμένος. Συζητούσα αυτές τις ημέρες με έναν αδελφό και τον λυπήθηκα, ξέρετε. Μου λέει το εξής: εγώ, λέει, κάπνιζα 45 χρόνια. Ζήτησα από τον Κύριο να με ελευθερώσει από αυτό το πάθος και με ελευθέρωσε. Επί ένα χρόνο ήμουνα ελευθερωμένος. Τώρα όμως ξαναγύρισα. Μέσα μου, λέει, κάθε ημέρα που ξυπνάω το πρόβλημά μου είναι αυτό: πώς θα ελευθερωθώ. Όλη μου, λέει, η δραστηριότης και η πνευματική μου ηκμάδα στραγγαλίζεται από αυτό το πάθος και από αυτή την αδυναμία και δεν μπορώ, λέει, να απαλλαγώ. Και έχει το ερώτημα: γιατί? Γιατί ένα χρόνο μπόρεσε και τώρα δεν μπορεί? Ξέρετε, ο παλιός μας άνθρωπος μοιάζει σαν ένα ελαττήριο. Το ελαττήριο πετιέται. Όσο το πατάς το ελαττήριο και το έχεις πατημένο, δεν μπορεί να πεταχτεί. Όταν όμως το αφήσεις ή μειώσεις τη δύναμή του, όση δύναμη μειώσεις τόσο ανεβαίνει. Και όταν τη μειώσεις όλη τη δύναμη, πα, πετιέται απάνω. Τον παλαιό μας άνθρωπο πρέπει να τον κρατάμε σταυρωμένο κάθε ημέρα. Κάθε ημέρα θα σηκώνεις το σταυρό σου και θα προχωρήσεις. Και αν ο παλαιός μας άνθρωπος δεν καρφωθεί και δεν διαπίστωσε, εμείς δεν τον διατηρήσουμε καρφωμένο εκεί πάνω, αυτός θα δράσει. Και ξέρετε, ο παλαιός μας άνθρωπος μόνο
όσο τον έχουμε συσταυρωμένο, τότε μονάχα δεν μπορεί να ενεργεί στη ζωή μας. Μπορεί ας πούμε να τον έχει σταυρωμένο 20 χρόνια και μετά από 20 χρόνια να τον αφήσεις και θα πεταχτεί πάλι για να κάνει εκείνα τα οποία έκανε πριν 20 χρόνια. Δεν βελτιώνεται, δεν διορθώνεται, μόνο καρφώνεται. Και αυτή είναι μια αλήθεια, αγαπητοί, που θα πρέπει να την κρατήσουμε. Και προχωρώντας ο λόγος του Θεού, ένα τελευταίο, λέει το εξής: ο Χριστός αναστήθηκε για να μας κάνει δυνατούς. Ναι, δυνατούς να μας κάνει. Μα θα μου πεις, εγώ ο οποίος ήμουν έρμε όλων των παθών μου? Ναι, εσύ. Ο λόγος του Θεού: χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Άρα λοιπόν γινόμαστε δυνατοί όταν είμαστε δεμένοι, ενωμένοι, συνδεδεμένοι με τον αναστημένο Χριστό, όπως το κλίμα είναι δεμένο με το αμπέλι. Τότε μονάχα. Και λέει το εξής στην επιστολή προς Ρωμαίους, εκεί πλέον δίνει το θρίαμβο του πιστού: άλλης πάντα ταύτα υπέρνικόμεν δια το αγαπήσαντος ημάς. Αυτό είναι το μήνυμα της Ανάστασης, αγαπητοί αδελφοί.